Φίλες και φίλοι, είμαι ο Γιάννης Καλαφατέλης. Μαζί τα τελευταία χρόνια δίνουμε τη μάχη για να βελτιώσουμε τις υποδομές μας, για να προσθέσουμε αξία στην πόλη μας, στις ζωές μας. Μαζί εξασφαλίσαμε 106 εκατομμύρια ευρώ και σήμερα υλοποιούμε δεκάδες χρήσιμα έργα. Μαζί συνεχίζουμε με σχέδιο και όρεξη για δουλειά, για να ολοκληρώσουμε το αποχετευτικό δίκτυο, τον χωροταξικό και πολεοδομικό σχεδιασμό, να ενισχύσουμε την αντιπλημμυρική θωράκιση του Δήμου μας, να επενδύσουμε περισσότερα στην πρόληψη και την πολιτική προστασία, να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες καθαριότητας και να αυξήσουμε την ανακύκλωση, να ενισχύσουμε το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών σε κάθε γειτονιά, να διεκδικήσουμε ακόμη περισσότερους πόρους και έργα για τον τόπο μας. Εμείς έχουμε αποδείξει στην πράξη και όχι στα λόγια ότι τηρούμε τις δεσμεύσεις μας. Ζητώ τη θετική σας ψήφο για να συνεχίσουμε μαζί να κάνουμε τον τόπο μας καλύτερο, για να πάμε την πόλη μας μπροστά με ασφάλεια και σιγουριά.